Φανταστείτε να ξυπνάτε από έναν εφιάλτη που σας βασανίζει για χρόνια. Όχι από ένα πραγματικό όνειρο, αλλά από αναμνήσεις που έχουν χαραχτεί βαθιά στο δέρμα και στη μνήμη σας για πάντα. Σήμερα θα ακούσετε μια ιστορία, όχι για τον πόλεμο, αλλά για το έλεος. Για το πώς μια απόφαση, μια πράξη, μπορούν να ανατρέψουν τα πάντα. Σας υπόσχομαι, το τέλος θα σας εκπλήξει. Ο πόλεμος δεν τελειώνει για έναν στρατιώτη την ημέρα της αποστρατείας του. Για τον Αλέξανδρο συνεχιζόταν κάθε βράδυ. Η συνείδησή του επέστρεφε ξανά και ξανά σε μια κόλαση σκόνης, κάτω από τον καυτό ήλιο μιας ξένης χώρας. Ένιωθε στο στόμα του τη γεύση της καμένης γης και της άμμου, άκουγε τον πάταγο και τις κραυγές. Και μετά, μια λάμψη, τυφλωτική, εκοφαντική, που κομμάτιαζε το σώμα. Από αυτόν τον πόνο ξυπνούσε με μια κραυγή μέσα σε κρύο υδρότα και ψηλάφιζε το κολοβό του δεξιού του ποδιού. Αυτή ήταν η νέα του πραγματικότητα. Πικρή, μοναχική και απελπιστική. Η αραβωνιαστικιά του τον εγκατέλειψε, ανίκανη να αποδεχτεί την αναπηρία του. Το μέλλον του φαινόταν διαλυμένο και άχρηστο σε όλους. Απλώς υπήρχε, δεν ζούσε, περνώντας τις μέρες του σε ένα μικροσκοπικό δωμάτιο και πνίγοντας τον πόνο του στο φθηνό αλκοόλ. Φαινόταν πως έτσι θα ήταν για πάντα. Ένα βράδυ, καθώς επέστρεφε περνώντας από τον σταθμό, ο Αλέξανδρος πρόσεξε μια μικρή φιγούρα δίπλα σε έναν αγωγό θέρμανσης. Ένα αγόρι περίπου 7 ετών, τυλιγμένο σε ένα σκισμένο μπουφάν που του ήταν αρκετά νούμερα μεγαλύτερο, προσπαθούσε να ζεστάνει τα χέρια του πάνω από τη ζεστή σχάρα. Το πρόσωπό του ήταν μελανό από το κρύο και τα μάτια του άδεια και κουρασμένα. Κάτι σφίχτηκε στο στήθος του Αλέξανδρου, που μέχρι τότε ένιωθε τελείως καμένο. Χωλένοντας πλησίασε. Το αγόρι αποτραβήχτηκε φοβισμένο, σαν να περίμενε χτύπημα. «Τι κάνεις μόνος σου εδώ, αετόπουλο?» ρώτησε ο Αλέξανδρος με τραχιά φωνή. Σε απάντηση άκουσε ένα ψιθυριστό. «Η κοιλιά μου πονάει, πεινάω».